Είναι πρόεδρος του Συντάγματος των Προπονητών, είναι πρόεδρος του Συντάγματος των Προπονητών, φίλοι προπονητές, φίλοι διαιτητές και διαιτητίνες. Σας εύχομαι καλή χρονιά, υγεία σε εσάς και στις οικογένειες. Και θα σταθώ σε αυτό που είπε ο Γιάννης, ότι μια και ζούμε στην εποχή της πληροφορικής και όλοι ασχολείστε με τα Facebook και υπάρχουν χιλιάδες σελίδες όπου μαθαίνετε σε όλη την Ελλάδα τι γίνεται κάθε αγωνιστική. Μια και εμείς όλοι είμαστε στο ποδόσφαιρο, μαζί με τα σωματεία και τους ποδοσφαιριστές, βλέπετε και πέρυσι και φέτος ότι έχουμε μια πολύ καλή χρονιά με καλές διαιτησίες, χωρίς επεισόδια, χωρίς βία. Σε αντίθεση με άλλους νομούς που έχουν βία επεισόδια κάθε Κυριακή που δυσφημούν το άθλημα. Θέλω να πιστεύω, αγαπητοί φίλοι πρόεδρε, ότι είμαστε παράδειγμα προς μίμηση σε όλη την Ελλάδα και αυτή είμαστε στη συνεργασία που είναι χρόνια τώρα και πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε και τα επόμενα χρόνια για το καλό του ποδοσφαίρου. Εύχομαι υγεία σε όλους, καλή χρονιά και να πάνε όλα καλά. Ήδη τα πρωταθλήματα διεξάγονται σε άριστες συνθήκες, με πάρα πολύ καλές διαιτησίες. Μέσα στο παιχνίδι είναι ορισμένοι να γκρινιάζουν. Εμείς τους αγαπάμε όλους και τα κοιτάμε την επόμενη εβδομάδα. Αν υπάρχει κάποιο θέμα, να το λύσουμε στη συνεργασία με τους διαιτητές. Θα πιστεύω όμως ότι και η φετινή χρονιά, όπως τα είχαμε πει πάλι από αυτό το βήμα, ότι είναι μια πολύ καλή χρονιά με πολύ καλό ποδόσφαιρο, αλλά και πολύ καλές διαιτησίες. Και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για αυτό. Και δεν έχω και κανένα παράπονο στους προπονητές. Δουλεύουν, βγάζουν πολύ καλούς ποδοσφαιριστές και έχουμε και αυτό να το συνεχίσουν στο μέλλον, γιατί αυτός είναι ο ρόλος τους. Καλή χρονιά σε όλους σας.